εκεί που ο Παναθηναϊκός ήθελε να διατηρηθεί στην κορυφή της βαθμολογίας. Ναι. Επί της ουσίας όμως να περάσει τον Ολυμπιακό που είχε παίξει μια μέρα νωρίτερα και είχε ανέβει αυτός μπροστά. Βλέπουμε ότι δεν μπήκαν στο παιχνίδι όπως θα έπρεπε και αυτό θα το δούμε πολύ σύντομα. Η πρώτη ευκαιρία είναι με το Σαλπιγκίδη, ένα σούτ αδύναμο από μακριά. Έφυγε έξω από την αιστεία του Ξπούρνικ. Απέναντι στην Ξάνθη, με την οποία έχει δυσκολευτεί ο Παναθηναϊκός και στο γήπεδο Απόστολος Νικολαίδης, με την ισοπαλία που είχε φέρει τότε. Εδώ από το λάθος που γίνεται, η Ξάνθη θα βγει γρήγορα μπροστά με τον Τόμιτς από δεξιά. Η αντίδραση αμυντική του Παναθηναϊκού δεν είναι ενδεδειγμένη. Θα περάσει και τον Καραγκούνι ο Ρατζίνσκι. Το σούτ την μπάλα θα κοντράρει στο Βίντρα. Θα περάσει μέσα από τα χέρια του Γκαλίνοβιτς. Στη γωνία 1-0. Μόλις το 10ο λεπτό για την Ξάνθη με τον πρώτο σκόρερ της. Θα μπορούσε με το ένα χέρι να την πετάξει κόρνερ. Έχω την εντύπωση ότι θεώρησε ότι θα μπορούσε να την μπλοκάρει. Ένα σούτ του Ποστίγκα, η αντίδραση του Παναθηναϊκού 1 λεπτό αργότερα. Κώστα Αντωνίου, ανοιχτό μικρόφωνο έχεις. Απομάκρυνση από τον Ξπούρνινγκ. Ο Παναθηναϊκός που μετά τον γκολ που δέχτηκε προσπάθησε να πιέσει, αλλά επί της ουσίας δεν μπορούσε να δημιουργήσει πραγματικές ευκαιρίες. Κυρίως απειλούσε με σούτ έξω από την περιοχή, όπως αυτό του Ζιόλι από την πάσα του Ποστίγκα. Και Χαγιάς δίνει οδηγίες στον πάγκο. Καραγκούνης θα βγάλει απέναντι ωραία πάσα για τον Ιβάντσετς που θέλησε με τη μία να τελειώσει τη φάση στην απέναντι γωνία του Ξπούρνινγκ. Ήταν καλή η σκέψη από τον Αυστριακό. Και ο λόγο του άλλου έχει πετύχει ένα γκολ. Εδώ ζήτησε ένα φάουλ στον Καραγκούνη ο Παναθηναϊκός. Και φαίνεται να έχει δίκιο. Εδώ ζητάει ένα ακόμα ο Μωρίς στο Ρατζίνσκι. Μωρίς πάντως που δεν βγήκε πρώτος πάνω στην μπάλα. Είχε σηκωμένα τα χέρια για να δείξει ότι δεν έκανε το φάουλ και έχασε τη φάση. Ο Ρατζίνσκι θα σουτάρει, θα απομακρύνει ο Γκαλίνοβιτς. Είναι φάση διαρκείας. Η μπάλα θα πάει συνέχεια στον Βίντρα. Αντί να ασχοληθεί με το πώς θα περιορίσει τη δραστηριότητα του Ρατζίνσκι. Και εδώ. Σήκωσε τα χέρια. Θα γίνει το λάθος από το Βίντρα. Θα πάρει την μπάλα ο Λαμπριάκος. Θα ευνοηθεί και από τις κόντρες. Θα βγάλει για τον Διγκόζη. Δείτε την κίνηση που κάνει ο Ρατζίνσκι με τον Μωρίς. Ο οποίος δεν θα πάει πάνω του. Θα πλασάρει κάτω από τα πόδια του Γκαλίνοβιτς. 2-0. Αυτή η εικόνα του Μωρίς να μην πηγαίνει στον Ρατζίνσκι είναι η εικόνα που παρουσίασε ο Παναθηναϊκός στα πρώτα 70 λεπτά της αναμέτρησης. Στα πρώτα 70. Όπως και του Βίντρα να μην γυρίζει πίσω μετά από το λάθος που έκανε. Αν τον δείτε, δεν κάνει το sprint. Είναι πολλοί οι παίκτες που γενικά δράνησαν σε αυτή τη συγκεκριμένη φάση από την αρχή της φάσης. Δεν πάει ο Μωρίς, δεν υπάρχει offside γιατί τον καλύπτει ο Βίντρα. Θα τα ακούσετε και αργότερα από τον Παναγιώτη Βαρούχα. Έχουν εντύπωση ότι θα έχει την ίδια γνώμη. Τη μία ο Καναδός θα πετύχει το δεύτερο προσωπικό του γκολ. Δυσκολεύει πολύ πια η κατάσταση γιατί περνάει η ώρα. Ο Παναθηναϊκός προσπαθεί να απειλήσει. Που επικρατεί στο παιχνίδι γιατί ο Σαλπικίδης δεν είναι θέση που χάνει εύκολα τέτοια γκολ. Ναι. Εδώ δείτε η Ξάνθη ξανά προσπαθεί να βγει στην κόντρα. Ο Λαμπριάκος θα βγάλει για τον Κουζέλακ. Η σέντρα του απέναντι. Ένα καταπληκτικό γκολ από τον Ρατζίνσκι. Hat-trick για τον Καναδό. Πρώτο σκόρερ της Ξάνθης. Εδώ είναι η κλάση του παίκτη. Βέβαια έχει και την άνεσή του. Έχει και την άνεσή του. Απέναντι σε ένα τέτοιο παίκτη. Είναι βαθιά πάσα διαγώνια από τη μία πλευρά στην άλλη. Ο Μωρίς δεν ήλεγξε την πορεία της μπάλας. Δείτε πώς θα περάσει την πλάτη του. Ο Ρατζίνσκι από πίσω θα πιάσει κατευθείαν το σούτ. Η παλιά αυτή είναι μια ώρα στον αέρα, έρχεται εξής. Το 14ο γκολ του Καναδού στο ελληνικό πρωτάθλημα. Και κάπου εδώ στον Τύρι Κωνσταβάρα το σενάριο φαντάζει απολύτως εφιαλτικό για τον Παναθηναϊκό. Όχι ότι μετά υπήρξε ευτυχές αποτέλεσμα, αλλά μετά άλλαξε η εικόνα. Στο 68 είμαστε. Έτσι. Τώρα φαίνεται ότι ξύπνησαν οι παίκτες του Παναθηναϊκού από τον λίθαργο στον οποίο βρίσκονταν σε όλη τη διάρκεια του αγώνα μέχρι τώρα και άρχισαν να πιέζουν την εστία της Ξάνθης. Με τον Ρομέρο να βγάζει μια σέντρα στο πρώτο δοκάρι, πρώτο τα κουνάκια από το Σαλπικίδη, στο δοκάρι ο Παπαδόπουλος. Δείτε τι γίνεται μέσα στην περιοχή. Μπαίνει και ο Μάτος στην φάση. Θα έρθει ο Ποστίγκα και Ραυνό στο δεύτερο γκολ του Πορτογάλου στο ελληνικό πρωτάθλημα. 3-1 μειώνει ο Παναθηναϊκός στο 70. 2 γκολ με 2 λεπτά μάλλον μετά το τρίτο γκολ της Ξάνθης νωρίτερα με τον Ρατζίνσκι. Δείτε ξανά η σέντρα, τα κουνάκια από τον Σαλπικίδη, στο δοκάρι ο Παπαδόπουλος. Θα έρθει και ο Μάτος. Φοβερή φάση. Απομακρύνει ο Ζουέλα, αλλά πάνω στους φίλους των πράσινων. Στις κερκίδες δείτε εξαιρετική σέντρα από τον Ρομέρο. Σέντρα με δύναμη, όχι ψιλοκρεμαστή. Ο Σαλπικίδης στην καρδιά της αντίπαλης περιοχής θα κάνει το 3-2. Και πόσο θησαυρός φαντάζει τώρα Κώστα Αντωνίου στο 3-2 ο βαθμός, ο οποίος στο ξεκίνημα του αγώνα φαινόταν λίγος. Έτσι είναι και βαθμός καθοριστικός ενδεχομένως. Ξάνθη φαινόταν να έχει μείνει από δυνάμεις. Πάντως, μετά το τρίτο γκολ δεν μπορούσε καν να βγει στην αντεπίθεση. Σφύριξε. Η Ξάνθη πήρε μια πολύτιμη νίκη με 3-2
που την βάζει για τα καλά στη μάχη τη διεκδίκηση μια θέση στην πρώτη πεντάδα. Ο Παναθηναϊκός μένει στη δεύτερη θέση του βαθμολογικού πίνακα πίσω από τον Ολυμπιακό.